Σήμερα θα είναι μια τέλεια μέρα, μια τέλεια μέρα. Κι ό,τι με πλήγωσε το κάνω φως, να κάνω ένα βήμα πιο πέρα. Σήμερα όλα θα τα σβήσω, γιατί αν κοιτάζω πίσω πως αλλιώς θα προχωρήσω. Σήμερα θα είναι μια τέλεια μέρα, κι ό,τι με πνίγε στη ζωή το κάνω αέρα. Δεν πειράζει που είσαι κάπως, κάποιες μέρες κλαίμε φίλο, κάνουμε το λάθος. Κάπου ασφικτιούμε και ενοχλεί που δεν μιλιόμαστε. Μα έτσι γρήγορα όπως ζούμε με τον κόσμο κουραζόμαστε. Είναι οκ, ακούς, σαν και εμένα όλοι λένε. Μια παρέα και σιωπή όταν όλα γύρω σου φταίνε. Δεν χρειάζεται να πεις ούτε λέξη ούτε τίποτα, θα με δω τι χρειαστεί. Σιωπηλή παρέα στα δύσκολα είναι οκ. Όλοι κάπου πιεζόμαστε, όλοι κάπου σφάλουμε, δεν καταλαβαίνόμαστε. Και εκείνη η χαρά σου το αν φαντάζει μακρινή, να θυμάσαι τι